Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι η Bloom. Θυμάστε στην περίληψη των επεισοδίων? Τώρα θα κάνουμε το πρώτο επεισόδιο και τη συνέχεια της περίληψης. Για να θυμηθείτε, στο επόμενο επεισόδιο, ενώ στο προηγούμενο επεισόδιο, σας διηγηθήκαμε τα επεισόδια που θα γίνονται. Και επίσης, όταν αρχίσαμε, όταν η Φλόρα πήγε να κοιμηθεί, μετά από λίγο μου είπε «Bloom, ξύπνα» και μετά ακινητοποιήθηκε. Τώρα θα δείτε τη συνέχεια. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Είναι πολύ περίεργο. Η Φλόρα κινητοποιήθηκε και τώρα εξαφανίστηκε. Τι να κάνω παιδιά, δεν ξέρω καν τι συνέβη. Πρέπει να το ερευνήσω. Πώς βρέθηκα σε αυτό το σπήλαιο? Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς εδώ? Ω Θεέ μου, τι θα κάνω? Εντάξει, θα προχωρήσω. Εντάξει, Bloom, μη φοβάσαι. Είναι όλα εντάξει. Τα πόδια μου. Τι έπαθα τα πόδια μου? Δεν μπορώ να ισορροπήσω. Τι έγινε? Καλημέρα, Bloom. Φλόρα, εσύ είσαι? Ναι, αλλά δεν θα είμαι εδώ για πολύ. Όχι, όχι. Όχι. Φλόρα. Φλόρα. Όνειρο. Ήταν όνειρο. Πάλι καλά. Απλά ένα όνειρο ήταν. Φοβήθηκα τόσο πολύ. Θεούλη μου, τι ήταν αυτό? Bloom, τι συμβαίνει? Φλόρα, είδα ένα πολύ περίεργο όνειρο. Τι είδους όνειρο? Που στην αρχή τα πόδια μου δεν με κρατούσαν όρθια, δεν μπορούσα να ισορροπήσω και μετά εσύ έγινες κακιά και μου επιτέθηκες. Ω Θεούλη μου, γιατί είδες ένα τέτοιο όνειρο? Δεν ξέρω. Αλλά τώρα όμως πρέπει να ετοιμαστείς για το μάθημα, έχουμε αργήσει. Φλόρα, λυπάμαι, αλλά εγώ δεν μπορώ να πάω. Τι? Και θα μείνεις εδώ? Γιατί? Δεν ξέρω, απλά φοβάμαι μήπως το όνειρό μου γίνει πραγματικότητα. Μην ανησυχείς, Bloom. Έλα. Σε παρακαλώ. Εντάξει. Αλλά σε προειδοποιώ πως δεν θα είμαι απόλυτα συγκεντρωμένη.